Καλημέρα, καλησπέρα φιλαράκια μου. Μίστερ Κρέταμαν εδώ στο μαγικό και καλοκαιρινό Ηράκλειο. Δεν λέει να χειμωνιάσει παιδιά φέτος. Και θα βγει το 2025 με καλοκαιρινό καιρό. Λόγω των ημερών ήθελα να σας κάνω ένα βιντεάκι, να σας ευχηθώ. Ελπίζω να είστε όλοι καλά αρχικά και το 2025 έφτασε στο τέλος του παιδιά. Λίγες μέρες μείνανε. Εύχομαι στον καθένα υγεία, πάνω απ' όλα υγεία, τύχη, γιατί είναι σημαντικό να έχουμε και λίγη τύχη, και ευτυχία. Σίγουρα το 2025 κάποιους θα τους στεναχώρησε πολύ, κάποιους θα τους έκανε αρκετά χαρούμενους, κάποιους άλλους όπως εμένα για παράδειγμα θα είναι ανάμεικτα τα συναισθήματα. Εμένα τα είχε όλα το 2025. Όταν λέμε όλα, οπότε παιδιά εύχομαι τύχη, ευτυχία. Το πιο βασικό απ' όλα υγεία παιδιά, να έχουμε την υγεία μας, να κοιτάξουμε το νέο έτος το 2026 που θα μπει, πάνω απ' όλα να γίνουμε καλύτεροι ανθρώποι, να βοηθάμε τους γύρω μας όσοι το έχουν ανάγκη, όσο μπορούμε, να στηρίζετε τους δικούς σας ανθρώπους παιδιά, να τους στηρίζετε ηθικά, να τους στηρίζετε ηθικά όσο μπορείτε, να είστε δίπλα τους και δεν θα μετανιώσετε, δεν θα χάσετε. Λοιπόν, το 2026 εύχομαι να βρει τον καθένα όπως θέλει να είναι ο καθένας. Εύχομαι τα καλύτερα πραγματικά, να προσέχετε, να περάσετε καλά, να περάσετε τέλειες γιορτές και ό,τι και να είναι αυτό που σας στεναχώρησε το 2025 αφήστε το πίσω και να φέρει η νέα χρονιά νέες εκπλήξεις. Αυτά από μένα παιδιά, να προσέχετε, να περνάτε πάντα καλά και μέχρι το επόμενο βίντεο. Φοράμε κράνος, μένουμε ασφαλείς. Φιλιά πολλά.